Καλησπέρα σε όλα τα κορίτσια και τα αγόρια, γενικά σε όλα τα δημιουργικά πλάσματα. Σήμερα θα μιλήσουμε για το κάπρι. Για αυτήν εδώ την ομορφιά. Είναι ένα νήμα που πραγματικά θα ξεχάσετε πώς πλέκεται τσάντα. Μαλακό, ωραία. Είμαι περήφανη για αυτό το νήμα. Είναι ένα μάτε πολυέστερ. Όσοι γνωρίζετε από νήματα για τσάντες, ξέρετε ότι σημαίνει είναι πολύ εξειδικευμένο υλικό. Δεν είναι πολυπροπυλενίου που είναι σκληρά λίγο. Είναι διαβροχοποιημένο το πολυέστερ και πλέκεται σαν να πλέκεται αγγέλους, όπως λέτε μερικές κυρίες. Και πού αποφάσισα να σας το δείξω πρώτα? Λοιπόν, φτιάξαμε έναν ωραίο φάκελο, ένα μικρό έτσι ζουζουνιάρικο, όμορφο, ωραίο τσαντάκι. Αυτήν εδώ την ομορφιά. Τι όμορφο που έχει γίνει, που το πλέξαμε έτσι μαζί το κάπρι το νήμα με το νήμα το χόρτο τη ράφια. Δείτε λιγάκι τι όμορφο που είναι. Και τι άλλη τσαχπινιά σας έχω κάνει, τι άλλη. Δεν θα χρειαστείτε φόδρα. Δείτε λίγο, για να καταλάβετε τι εννοώ. Δείτε λίγο. Έτοιμο μέσα φοδραρισμένο, με το τσεπάκι του, με το φερμουαράκι του, με το μαγνητάκι του. Και τι έχουμε να κάνουμε εμείς δηλαδή, τι έχουμε να κάνουμε? Θα πλέξουμε ωραία το σώμα του, τα πλαϊνά του και θα πάμε μέσα και απλά θα βάλουμε την έτοιμη φόδρα στα κάρισμα, όπως θέλετε, από δέρμα που σας έχουμε φτιάξει και δεν θα χρειαστεί ούτε καμβά, ούτε ύφασμα, ούτε τίποτα. Απλά θα το ενώσετε και θα ολοκληρώσετε το φάκελό σας. Οι τελικές διαστάσεις αυτής της ομορφιάς είναι 24,5 έτσι περίπου το πλάτος, όχι περίπου, είναι τόσο με το περιμετρικό άριχτο, δηλαδή αυτό εδώ το κομμάτι, αν δεν το βλέπετε μπροστά, και το ύψος του εδώ στο πλάι είναι 14 εκατοστά. Πάμε να δούμε όμως τι υλικά θα χρειαστούμε, να δούμε την πλέξη του, να δούμε πώς φτιάχνουμε το φιόγκο του. Στέκεται εκεί, εντάξει αγόρια μου? Εντάξει, είναι ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα υλικά της. Αφήνω το ωραίο το πορτοκαλί κάπρι στην άκρη, γιατί εμείς εδώ θα πλέξουμε αυτό το ωραίο το πράσινο που φτάνει να είναι ένα τροπικό πράσινο. Τα χρώματά του στο κάπρι δεν υπάρχουν τελικά. Δεν υπάρχουν. Θα χρειαστούμε ένα κάπρι που είναι 300 γραμμάρια. Για το φάκελο είναι ακριβώς ούτε μέτρο να περισσέψει. Αν τρώτε νήμα θα χρειαστείτε άλλο ένα. Το λέω εγώ από την αρχή, αν τρώτε νήμα. Ξέρετε τι εννοώ μερικές, ξέρετε τι λέω. Θα χρειαστούμε μια εσωτερική φόδρα δερμάτινη με το τσεπάκι που το έχουμε φτιάξει επάνω και το μαγνητάκι. Θα χρειαστούμε 2 τσιλεδάκια χόρτο ράφια, δηλαδή 50 γραμμάρια για το φιόγκο, έτσι να γίνει εντυπωσιακός. Ένα βελονάκι εργονομικό νούμερο 4 της Hadbrand και φυσικά ελάχιστα ραπτικά. Δεν χρειαζόμαστε κορίτσια. Ένα ψαλίδι, τη βελόνα μπετονιά για τα ενώματα, τη γνωστή, και άντε καλό είναι να έχετε και λίγα μάρκερ. Πάμε λοιπόν όμως να ξεκινήσουμε, να δούμε τις διαστάσεις από το φάκελό μας, να δούμε πώς πλέκεται το κάπρι, να δούμε την πλέξη, γιατί είναι πολύ ωραία αυτή η καινούργια πλέξη που σας έχουμε βάλει εδώ. Δεν φαίνεται καλά γιατί ο φιόγκος την κρύβει, αλλά μπορείτε να τη δείτε και εδώ μπροστά στην ωραία λωριδίτσα που έχουμε κάνει. Βελονάκι νούμερο 4, εργονομικό της Hadbrand, είναι καλό, ξεκουράζει τα χέρια, βοηθάει σε όποιο νήμα και να πλέκετε. Το νήμα αυτό το πράσινο, το κάπρι, και πάμε. Για τις διαστάσεις που θέλω να βγάλουμε εμείς το φάκελο εδώ, που είναι να φτιάξουμε 24,5 εκατοστά τελικό με το περιμετρικό, με μήκος 44 όλο το πλεχτό, θα χρειαστεί για αυτή την πλέξη που θα σας δείξω μόλις τώρα να βάλουμε 31 συν 1 γαϊτανάκια. Η πλέξη αυτή χρειάζεται μονό αριθμό από γαϊτανάκια συν 1. Πάμε λοιπόν να δούμε την πλέξη και πώς θα φτιάξουμε το σώμα της τσάντας. Φτιάχνω το πρώτο εδώ θυλάκι και πάμε να βάλουμε 31 γαϊτανάκια. 1, 2, 3, 4, 6, 7. Μήπως να βάλω λιγότερα από τα 31 για να σας δείξω και την πλέξη? Εσείς θα μου βάλετε 31 συν 1 για να μου φτιάξετε το σώμα της τσάντας. Εγώ θα σας βάλω σε δείγμα
να βάλουμε 9 ή 11. Να βάλω 11. Είμαστε στο 7, 8, 9, 10, 11, συν 1. Είναι δείγμα λοιπόν της πλέξης και του σώματος. Με αυτή την έννοια για να προλάβουμε να δούμε αρκετές σειρές. Η πρώτη μας σειρά είναι από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Στο πρώτο θυλάκι, όχι αυτό που σηκώσαμε, το ξέρουμε νομίζω τα περισσότερα κορίτσια. Δείτε πόσο εύκολα γλιστράει στο χέρι μου. Το νήμα είναι στρογγυλό, γεμίζει την πλέξη. Ένα άριχτο λοιπόν σε κάθε θυλάκι είναι η πρώτη μας σειρά. Είναι στο σημείο που πρέπει να προσέξετε να μην φάτε και κάποιο, γιατί θέλουμε, είπαμε, μονό αριθμό για να βγει η πλέξη. Λοιπόν, τελειώσαμε την πρώτη σειρά με τα άριχτα. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και πάμε να δούμε την πλέξη μας. Κάνουμε ένα άριχτο στο πρώτο θυλάκι. Πάμε στο επόμενο. Παίρνουμε νήμα, μπαίνουμε σε όλο το θυλάκι, ξαναπαίρνουμε νήμα, έχουμε 3 στο βελονάκι μας, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2. Ξαναμπαίνω μέσα χωρίς να πάρω νήμα, ξαναμπαίνω στο ίδιο θυλάκι χωρίς να πάρω νήμα. Μπαίνω, παίρνω νήμα τώρα. Έχω 3 στο βελονάκι μου ξανά, παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 3 μαζί. Συνεχίζω με ένα άριχτο στο επόμενο θυλάκι. Πάμε να το δούμε πάλι. Παίρνω νήμα, μπαίνω σε όλο το θυλάκι, παίρνω νήμα, ξαναβγαίνω, έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, μένουν 2 στο βελονάκι. Μπαίνω δεύτερη φορά χωρίς να πάρω νήμα στο ίδιο θυλάκι. Παίρνω νήμα τώρα που μπήκα, βγαίνω με 3 πάλι στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα και τα κλείνω όλα μαζί. Στο επόμενο θυλάκι κάνουμε ένα άριχτο και πάμε να το δούμε ξανά. Πάμε στο επόμενο και παίρνουμε νήμα στο βελονάκι, μπαίνουμε μέσα στο θυλάκι, παίρνω νήμα ξανά, έχω 3 στο βελονάκι μου. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, μένω με 2 στο βελονάκι. Χωρίς να πάρω νήμα, ξαναμπαίνω μέσα στο θυλάκι, παίρνω νήμα τώρα, βγαίνω με 3 και παίρνω νήμα για να τα κλείσω και τα 3 μαζί. Ένα άριχτο ξανά. Βλέπετε τι ωραίο που βγαίνει. Και πάμε τώρα στο τέλος και τελειώνουμε τη σειρά μας με ένα άριχτο. Γι' αυτό και βάλαμε και μονό αριθμό από γαϊτανάκια. Εφόσον ξεκινήσατε με ένα άριχτο, θα πρέπει να τελειώνει με ένα άριχτο η σειρά. Σηκώνουμε λοιπόν ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε να δούμε την από πάνω σειρά. Εδώ. Η από πάνω σειρά θα είναι όλη από ένα άριχτο. Θα έχουμε λοιπόν εναλλάξει την πλέξη και μία σειρά άριχτα. Εδώ. Προσοχή που μπαίνετε. Να μην φάμε κάποιο θυλάκι. Μετρήστε κιόλας τώρα που είστε ακόμα στην αρχή ότι έχετε όντως τα 31 θυλάκια στο κανονικό τσαντάκι. Εδώ. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα ξανά και πάμε να δούμε τώρα για την πλέξη μας. Σε αυτή τη σειρά
θα κάνω 2 άριχτα από ένα άριχτο στα πρώτα θυλάκια. Ένα άριχτο στο πρώτο θυλάκι, ένα άριχτο στο επόμενο θυλάκι και στο τρίτο θα κάνω πάλι την πλέξη μου, ακριβώς για αυτή πέφτει ενδιάμεσα στα 2 από κάτω, έτσι, πώς να τα πούμε αυτά, τα ωραία, τα μικρά, τα φουσκάκια που έχουν βγει. Λοιπόν, 2 λοιπόν άριχτα και πάμε στο τρίτο να κάνουμε την πλέξη μας. Παίρνουμε νήμα, 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, ξαναμπαίνω χωρίς να πάρω νήμα, έχω 3, τα κλείνω όλα μαζί. Ένα άριχτο στο επόμενο και επαναλαμβάνω την πλέξη μου. Ένα άριχτο και πάλι η πλέξη. Συνεχίζουμε με 2 άριχτα που ολοκληρώνεται και η σειρά μας. Σε αυτή τη σειρά έχουμε 2 άριχτα. Πάμε να το δούμε άλλη μία φορά για να το δείτε τι εννοώ. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και θέλω να παρατηρήσετε κάτι. Όλα αυτά τα κάνουμε γιατί θέλουμε να πέφτουν τα φουσκαλάκια, όπως τα ονομάζουμε, ανασειρά. Αυτό θέλω να καταλάβετε εδώ. Αν θέλετε να τα κάνετε να πέφτουν διαγώνια τελείως, μπορείτε και να μην κάνετε τη μία σειρά, να αφήνετε ένα άριχτο μπροστά και στην επόμενη 2. Εγώ ήθελα να πέφτουν ακριβώς στο κέντρο από κάτω το ένα στο άλλο για να μπορέσουμε να μας βγει έτσι ομοιόμορφα η πλέξη μας. Πάμε λοιπόν, έχουμε άλλη μία σειρά με άριχτα και πάμε να σας δείξω ακόμα μία σειρά της πλέξης. Θέλω να παρατηρήσετε πόσο εύκολα φεύγει το νήμα κάπρι στο χέρι μου. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα και τώρα ήρθε η σειρά που θα κάνω ένα άριχτο για να ξεκινήσουμε. Όχι 2, ένα και ξεκινάω την πλέξη απευθείας για να μου βγει εδώ πάλι. Κάνω επανάληψη δηλαδή της πρώτης σειράς με την πλέξη. Πάμε. Πάντα ένα άριχτο ενδιάμεσα. Και πάλι η πλέξη μας. Εδώ. Αυτή η σειρά τελειώνει με ένα άριχτο όπως και ξεκινήσαμε. Νομίζω έχει γίνει αντιληπτό πώς πάει αυτή η όμορφη πλέξη. Ξεκινάμε λοιπόν με τα γαϊτανάκια σε μονό αριθμό, μία σειρά άριχτα, η πλέξη μας που αφήνουμε κάνουμε πρώτα ένα άριχτο στην πρώτη σειρά, μία σειρά ενδιάμεσα, πάντα τα άριχτα χρειάζεται, ολόκληρη, και η επόμενη σειρά που είναι 2 άριχτα για να ξεκινήσουμε και 2 άριχτα για να τελειώσουμε. Αυτό θα το φτάσουμε μέχρι 44 εκατοστά. Δηλαδή θα φτάσουμε σε αυτό εδώ το σημείο, για να σας το δείξω, εδώ. Βλέπετε τι ωραίο. Εδώ είναι πριν το περιμετρικό άριχτο και δείτε τι όμορφα που δείχνει η πλέξη. Να το, εδώ. Αυτό το πράγμα θα βγει. Το επόμενο βήμα είναι να δούμε μια ωραία τσαχπινιά στα πλαϊνά.
Αυτό θα το αφήσουμε στην άκρη, δεν θα κάνω ακόμα το περιμετρικό άριχτο. Θα σας δείξω όλες τις πλέξεις, γιατί έχει και μια τσαχπινιά για να πιαστούν επάνω το ηλωριδίτσα που έχουμε φτιάξει. Τα πλαϊνά σας έχω κάνει ένα μικρό κολπάκι, έχω αφήσει και νήμα. Θα είναι οβάλ, όπως τα βλέπετε εδώ, και θα δούμε πώς θα τα ξεκινήσουμε για να βγει αυτό το σχεδιάκι. Οβάλ κάτω και παραλληλόγραμμα επάνω, αυτό εδώ. Λοιπόν, το αφήνω λίγο στην άκρη. Θα κόψω εδώ το νήμα, θα ξεκινήσω πάλι και πάμε να δούμε τι κάνουμε για αυτά τα ωραία πλαϊνά. Τα πλαϊνά μας θα χρειαστεί να βάλουμε, έχουν πλεχτεί στο μήκος, από εδώ κατά μήκος, εδώ, και θα πρέπει να βάλουμε 17 συν 1 γαϊτανάκια. Το τελικό τους μήκος θα είναι 13 εκατοστά και το πλάτος τους είναι 4 εκατοστά. Πάμε να δούμε πώς θα το φτιάξουμε. Εύκολο είναι. Ας βάλουμε και τα 17 κομμάτια για να μπορούμε να το δούμε σωστά. 17 γαϊτανάκια. Λοιπόν, ξεκινάμε. 1, 2, 15, 16, 17, συν 1. Προχωράμε λοιπόν με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι από τη μία πλευρά. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο εδώ έχουμε το τελευταίο μας θυλάκι. Εδώ λοιπόν σε αυτό το τελευταίο θα μου βάλετε 3 άριχτα στο ίδιο θυλάκι. Θα πλέξουμε, θα δείτε τώρα, περιμετρικά το πλεχτό μας. 1, 2 άριχτα, 3 άριχτα. Και έχουμε δημιουργήσει το οβάλ κομμάτι για το πλαϊνό. Συνεχίζουμε από κάτω πλευρά, άρα θα πηγαίνουμε και θα πλέκουμε έτσι συνέχεια οβάλ, όχι κυκλικά, και βάζουμε από ένα άριχτο στο κάτω μέρος από το θυλάκι που είχαμε. Πήγα στο κάτω μέρος του πλεχτού μας. Συνεχίζουμε με ένα άριχτο. Φτάσαμε λοιπόν εδώ και για να μας βγει τώρα το σχέδιο που θέλουμε από τη μία να είναι ευθεία και από την άλλη οβάλ, σημαίνει ότι θα συνεχίσω να πλέξω πίσω και πάλι οβάλ. Δεν θα πάω κυκλικά από κάτω. Για να γίνει αυτό θα πρέπει να σηκώσω ένα γαϊτανάκι στον αέρα,
Να γυρίσω το πλεκτό μου όπως όταν πλέκουμε ευθεία και να πάω πάλι πίσω εδώ και να δούμε τι ανοίγματα θα χρειαστεί να βάλουμε στη δεύτερη και στη τρίτη σειρά. Αυτά είναι όλα. Συνεχίζω λοιπόν με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Φτάνουμε λοιπόν στο oval κομμάτι που δημιουργήσαμε τα πρώτα ανοίγματα, που είχαμε βάλει 3 θυλάκια. Θέλω να τα δείτε και να τα δείτε κι εσείς. Είναι 1, 2, 3. 1, 2, 3. Σε αυτά θα συνεχίσουμε και θα βάζουμε αυξήσεις και θα βάλουμε 2 άριχτα σε κάθε ένα από αυτά τα θυλάκια. Για να μην μπερδευτείτε, αυτά εδώ θα πρέπει να είναι 16, συν εδώ το ένα που βάλαμε τα 3, θα τα μετρήσουμε και θα δούμε τώρα. 2, 4, 6 εδώ. Άρα, στα 3 της γωνίας της αυξήσεις που βάλαμε θα βάλουμε από 2 άριχτα. Αν σας βολεύει, βάλτε μάρκερ. Βάζουμε λοιπόν 2 άριχτα εδώ. 2 άριχτα στο επόμενο θυλάκι της γωνίας, ας το πούμε γωνία. Και 2 άριχτα στο τρίτο. Έτσι μεγαλώνουμε το oval κομμάτι του πλαϊνού μας. Συνεχίζουμε με 1 άριχτο μέχρι να ολοκληρώσουμε πάλι τη σειρά μέχρι εδώ και να γυρίσουμε πίσω πάλι. Ελάτε να ολοκληρώσουμε και αυτή την πλευρά με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι. Φτάσαμε στην πλευρά που θέλουμε να μείνει ευθεία αυτό το κομμάτι, που σημαίνει εδώ για να συνεχίσω θα σηκώσω 1 γαϊτανάκι στον αέρα, θα γυρίσω το πλεκτό μου και θα είμαι πάλι με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι να φτάσω στο oval σημείο του πλαϊνού. Είναι και η τελευταία περιμετρική, ας το πούμε, σειρά, oval σειρά για τα πλαϊνά μας. Σύνολο είναι 3 σειρές. Είναι λοιπόν η τρίτη σειρά και η τρίτη σειρά ανοιγμάτων φυσικά. Λοιπόν, πάλι θα πρέπει να πλέξουμε τα 16, όπως καταλαβαίνετε, γιατί τόσα ήτανε, συν εδώ να έχουμε τα 6, να δω αν είναι κιόλας. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Σωστά. Λοιπόν, πάμε τώρα. Στο πρώτο θα βάλουμε 2 άριχτα. Είμαστε στα 6 του oval κομματιού, 2 άριχτα. Στο επόμενο θα βάλουμε 1 άριχτο. Στο τρίτο 2 άριχτα. Στο τέταρτο 1 άριχτο. Στο πέμπτο 2 άριχτα. Και στο έκτο 1 άριχτο. Και έτσι έχουμε ολοκληρώσει και τα τελευταία ανοίγματα της τρίτης σειράς, που είναι και η τελευταία σειρά για τα πλαϊνά μας. Θα συνεχίσουμε με αυτόν τον τρόπο μέχρι το τέλος, με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι.
Και θα φτάσουμε λοιπόν να ολοκληρώσουμε αυτό. Λίγο έμεινε ακόμα, βλέπετε. Θα αφήσουμε λίγο νήμα που χρειάζεται. Θα επαναλάβουμε ακριβώς το ίδιο και στο δεύτερο πλαϊνό. Και μένει ακόμα τώρα, θα τα αφήσετε στην άκρη αυτά τα δύο, θα αφήσετε το σώμα και πάμε τώρα να φτιάξουμε το κομμάτι της λωριδίτσας με το νήμα κάπρι πάλι και μετά τον ωραίο μας το φιόγκο. Για πάμε να τα δούμε. Θα αφήσω πάλι αυτό εδώ, θα πάρω λίγο νήμα, οπότε έχει γίνει εδώ χαμός με το κάπρι σήμερα, χαμός. Η λωριδίτσα για να βγει λίγο αυτό που βλέπετε στο κάτω μέρος, εδώ, λίγο διαγώνια, έχουμε βάλει κάποιες αυξήσεις. Αυτό θέλω να δείτε τώρα και από μένα εδώ, για να δείτε πόσο όμορφα θα βγει για να τη φτιάξουμε και έχει την πλέξη ακριβώς που πλέκαμε πριν. Που πραγματικά μάλλον θα την ονομάσουμε πλέξη κάπρι, γιατί του ταιριάζει πάρα πολύ. Δεν γίνεται αλλιώς, κάπως πρέπει να την πούμε κι αυτήν. Έτσι δεν είναι, κορίτσια? Λοιπόν, πάμε λοιπόν. Για να βγει αυτή η ωραία λωρίδα, θα χρειαστούμε να βάλουμε 22 θυλάκια συν 1. Το τελικό μήκος που θα βγει με αυτά τα 22 γαϊτανάκια είναι 17,5 εκατοστά. Για πάμε να το δούμε λοιπόν. Ξεκινάμε πάλι με το γνωστό τρόπο που βάζουμε τα πρώτα γαϊτανάκια, τα ωραία, τα όμορφα με το ωραίο αυτό νήμα. Λοιπόν, και θα βάλουμε 22 γαϊτανάκια συν 1. 1, 2, 3, 15, 16, 21, 22 συν 1. Ξεκινάμε λοιπόν απευθείας τις αυξήσεις μας και θα βάλουμε στο πρώτο θυλάκι 2 άριχτα, και θα συνεχίσουμε με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι για την πρώτη σειρά. Εδώ λοιπόν ολοκληρώσαμε τη σειρά μας. Λοιπόν, και πάμε στην από πάνω σειρά που θα έχει την πλέξη μας, τη γνωστή πλέξη που μάθαμε. Κάτι άλλο να λύσω μια απορία που σίγουρα μπορεί να σας δημιουργήθηκε και εσάς. Ξεκινήσαμε με 22 συν 1, ενώ η πλέξη είναι με μονό αριθμό γαϊτανάκια. Προσθέσαμε όμως απευθείας 1, άρα πήγαμε στα 23. Γι' αυτό έγινε και αυτό, για να μην σας μπερδέψω. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι και η επόμενη σειρά δεν θα έχει αυξήσεις. Καταρχήν οι αυξήσεις θα είναι πάντα από την πλευρά που βάλαμε την πρώτη αύξηση. Δεν κάνουμε από την άλλη πλευρά. Από τη μία πλευρά είναι ευθεία και από την άλλη έχει αυξήσεις. Και στη σειρά που έχει την πλέξη δεν βάζουμε αυξήσεις. Όπως μάθαμε, η πλέξη μας ξεκινάει, βάζουμε ένα άριχτο στο πρώτο θυλάκι και στο επόμενο κάνουμε την πλέξη μας. Παίρνω νήμα, ξαναπαίρνω, έχω 3, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, μπαίνω μες στο θυλάκι χωρίς να πάρω νήμα, έχω 3, τα κλείνω. Ένα άριχτο, ξανά την πλέξη μου, είναι η δεύτερη σειρά για τη λωριδίτσα αυτή μπροστά. Ελάτε να κάνουμε την πλέξη μας σε αυτό το θυλάκι. Και έχουμε ένα τελευταίο άριχτο, όπως και ξεκινήσαμε, στο θυλάκι το άνοιγμα που βάλαμε που πάει λίγο στο πλάι σε αυτή τη σειρά, εδώ. Και τελειώνουμε και με ένα άριχτο όπως ξεκινήσαμε. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και είναι πάλι η σειρά με τα άριχτα, που σημαίνει σε αυτή τη σειρά θα βάλουμε και αύξηση. Η αύξηση γίνεται πάντα εδώ στο πρώτο θυλάκι, που θα βάλουμε 2 άριχτα για να αρχίσει το πλεχτό μας να παίρνει τη μορφή που θέλουμε. Συνεχίζουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι σε αυτή τη σειρά
εδώ. Και τι έχουμε ακόμα να κάνουμε, κορίτσια μου? Λοιπόν, είμαστε στην τρίτη σειρά πλεξίματος. Έχουμε σύνολο να κάνουμε 5 και πάμε να σας το δείξω και στο έτοιμο. Λοιπόν, έχουμε κάνει την πρώτη σειρά με τα 22 συν 1 γαϊτανάκια. Απευθείας βάλαμε αύξηση και κάναμε μια σειρά με άριχτα. Προχωρήσαμε τη σειρά με την πλέξη που δεν έχει αυξήσεις. Πάμε στην από πάνω σειρά που είμαι τώρα εδώ και έχω βάλει αύξηση πάλι στο ίδιο σημείο. Βάζουμε από τη μία πλευρά και έχουμε μετά άλλη μία σειρά με την πλέξη και άλλη μία σειρά που θα βάλουμε πάλι αυξήσεις από την ίδια πλευρά που είναι η σειρά με τα άριχτα. Σύνολο 5 σειρές. Πάντα θα πλέξουμε την πλέξη με τον τρόπο που έχουμε μάθει στο πλεχτό, ότι στη μία σειρά κάνουμε ένα άριχτο στην αρχή και στην επόμενη σειρά που έχουμε πλέξει κάνουμε 2 άριχτα για να πέσουν με αυτόν τον ωραίο ισομερή τρόπο. Και έχει γίνει και η λωριδίτσα μας, αυτό εδώ το κομματάκι είναι. Αφήνω το νήμα εδώ γιατί θα το χρειαστούμε. Τα αφήνω και αυτά τα κομμάτια εδώ και πάμε τώρα στο επόμενο βήμα που θα πιάσουμε τη ράφια στα χέρια μας, το άλλο νήμα και να δούμε τι ομορφιές θα φτιάξουμε. Ο φιόγκος για να γίνει ωραίος και εντυπωσιακός πρέπει να φτιάξουμε ένα τέτοιο ωραίο κομμάτι. Το βλέπετε? Είναι μεγάλο λες. Πω τι γίνεται εδώ. Που αυτό θα ενωθεί στο πίσω σημείο και βάζοντας τη λωριδίτσα μας τόσο απλά θα μαζευτεί και θα γίνει ο φιόγκος που θέλουμε εδώ. Τίποτα άλλο δεν είναι. Έχω επιλέξει μια πολύ ωραία πλέξη για εδώ, απλό, μονό, μισό ποδαράκι που ταιριάζει στη ράφια, γι' αυτό. Πάμε να το δούμε τι βάζουμε. Εσείς θα μου βάλετε 75 συν 1 γαϊτανάκια, αυτό εδώ δηλαδή το κομμάτι, 75 συν 1 γαϊτανάκια ή αλλιώς να φτάνουν 50 εκατοστά θέλουμε, για να σας βγει έτσι μεγάλος. Αν στο δικό σας χέρι τα 50 εκατοστά είναι περισσότερα, θα βάλετε περισσότερα γαϊτανάκια. Το δείγμα εδώ το δικό μας είναι 75 συν 1 γαϊτανάκια συν 1. Θα σας κάνω ένα μικρό δείγμα εγώ για να μην βάζουμε 75 και να δούμε την πλέξη και θέλετε να φτάσει όλο το ύψος αυτό, μην το ξεχάσουμε, 17 εκατοστά. Πάμε λίγο να τα ξαναπώ γιατί μάλλον σας μπέρδεψα λίγο. Λοιπόν, 50 εκατοστά είναι το μήκος που θα ξεκινήσουμε το πλέξιμό μας και θα φτάσουμε ύψος μέχρι 17 εκατοστά. Ξεκίνησα με 75 συν 1 γαϊτανάκι. Πάμε να δούμε ένα ωραίο μικρό δείγμα. Εγώ τη ράφια την πλέκω πάλι με το 4, προτείνω και σε εσάς να την πλέξετε με 4 νούμερο εργονομικό. Δεν έχει σημασία πόσα γαϊτανάκια είναι μονός σύζυγος, το καταλαβαίνετε. Τα 50 εκατοστά έχει σημασία. Εγώ θα βάλω έτσι λίγα γαϊτανάκια για να το δείτε. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. Ξεκινάμε απευθείας με την πλέξη μας. Ξεκινάμε λοιπόν να βάζουμε σε κάθε θυλάκι από ένα μονό μισό ποδαράκι. Παίρνουμε νήμα, μπαίνουμε στο θυλάκι, βγαίνουμε, έχουμε 3 στο βελονάκι, παίρνω νήμα και τα κλείνω και τα 3 μαζί. Πλέκουμε έτσι ωραία, χαλαρά τη ράφια. Παίρνουμε νήμα, εδώ πάλι, μονό μισό ποδαράκι. Ξανά, η πρώτη σειρά μπορεί λίγο να σας φαίνεται άχαρη, αλλά όσο ανεβαίνει το πλεχτό θα δείτε τι όμορφο που είναι. Πλέκουμε χαλαρά και σαν κορδελίτσα τη ράφια, δεν τη σφίγγουμε, δεν την καταπιέζουμε, είναι ένα χόρτο όπως έχουμε μάθει, βισκόζα είναι, βισκόζη έτσι καθαρή όμορφη και θέλει και αυτή τον τρόπο της. Παίρνω νήμα λοιπόν, μπαίνω στο θυλάκι, βγαίνω, έχω 3, παίρνω νήμα, κλείνω και τα 3 μαζί. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας και συνεχίζουμε τώρα πιάνοντας όλο το θυλάκι που βλέπουμε μπροστά μας, εδώ, και κάνουμε ακριβώς την ίδια πλέξη. Παίρνω νήμα, παίρνω όλο το θυλάκι, βγαίνω, έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 3 μαζί. Παίρνω νήμα, παίρνω νήμα και ολοκληρώνω λοιπόν σε κάθε θυλάκι
ένα μονό μισό ποδαράκι. Έτσι συνεχίζουμε μέχρι να φτάσουμε 17 εκατοστά ύψος. Αν σφίγγετε πολύ τη ράφια με το νούμερο 4 βελονάκι, πάρτε μου και ένα 4,5, το θέλουμε αφράτο αυτό το κομμάτι. Ναι, προσοχή σε αυτό το που σας λέω. Έτσι, να κρατάει το φάρδος της και να βγαίνει το μονό μισό ποδαράκι όμορφο. Εδώ λοιπόν αυτή είναι η πλέξη, θα φτάσουμε να κάνουμε ένα τέτοιο σημείο, 50 επί 17, που στο τέλος θα το ενώσουμε με τη βελόνα μπετονιά, δηλαδή θα πάρουμε το ίδιο το νήμα από πριν, γιατί τώρα φτάσαμε πια στο πώς θα ενώσουμε αυτή την όμορφη τσάντα που τις κάναμε τόσα πλεχτά. Χαμός γίνεται εδώ. Εδώ. Ξεκινήστε από όποιο σημείο θέλετε. Βλέπετε, δεν έχει καλή ανάποδη, εμένα μου αρέσει αυτή, εσείς μπορείτε να το βάλετε όπως θέλετε εσείς. Θα μπούμε λοιπόν με όποιο τρόπο θέλετε, αυτό το κομμάτι δεν θα φαίνεται ούτως ή άλλως, θα είναι στο πίσω μέρος. Θα αφήσω λίγο μακρύτερο το νήμα μου. Έχουμε κάνει πολλά βίντεο με τσάντες με ράφια, θέλω να τα δείτε. Ας πιάσω το μισό η αρχή θα έλεγα, μου αρέσει πιο πολύ. Θα πάρετε τη βελόνα λοιπόν. Θα μπαίνετε από θυλάκι σε θυλάκι και θα μου στερεώσετε πολύ καλά μετά τα νήματα για να μην ανοίξει, για να μην έχετε κομμάτια από νήμα που θα κρέμονται, γι' αυτό το λόγο, έτσι νοικοκυρεμένα και όμορφα. Θυλάκι με θυλάκι λοιπόν, θα το ενώσουμε εμείς όλο για να πάμε στο επόμενο βήμα. Για πάμε να δούμε τι έχουμε κάνει εδώ, να δούμε τα τελικά, τα ενώματα, είναι πολλά, είναι διάφορα, να τα πάρουμε με τη σειρά για να μην μπερδευτούμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε το σώμα, εγώ έχω ξεκινήσει το περιμετρικό άριχτο όπως βλέπετε εδώ και όπως έχουμε μάθει και εδώ θα σας δείξω ένα κολπάκι γιατί θα ενώσουμε μαζί. Το επόμενο βήμα είναι το κομμάτι, αυτό το γλωσσάκι που θα μπει διαγώνια για να μπει ο φιόγκος από κάτω. Το επόμενο βήμα θα είναι να ράψουμε το φιόγκο στο καπάκι, για να έχουμε το περιθώριο να ραφτεί. Επόμενο βήμα είναι να βάλουμε αυτή την ομορφιά εδώ, τη δερμάτινη που θα μας λύσει τα χέρια. Θα δείτε πόσο εύκολα μπαίνει και να βάλουμε μετά τα πλαϊνά μας. Τα αφήνω λοιπόν λίγο στην άκρη, θα κρατήσω για αρχή για το πρώτο στάδιο το γλωσσάκι αυτό που έχουμε φτιάξει και πάμε να συνεχίσουμε το περιμετρικό μας. Θα αφήσουμε 6 εκατοστά περίπου. Εδώ στα 6 εκατοστά θα είναι το κομμάτι που θα αφήσουμε και θα κάνουμε άριχτα και θα βάλουμε πιο πριν το γλωσσάκι μας. Το γλωσσάκι έχει 4 εκατοστά φάρδος. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς θα το βάλουμε. Συνεχίζω κανονικά τα περιμετρικά άριχτα για να φτάσω να αφήσω ένα περιθώριο μέχρι το μάρκερ 4 εκατοστών. Εδώ, ωραία, ωραία. Είναι το κομμάτι που είναι το καπάκι αυτή τη στιγμή αυτό. Κοιτάμε κάθε τόσο πόσο θέλει, βλέπετε. Θέλουμε ακόμα, μπορούμε να κάνουμε άλλο ένα εδώ. Και πιάνουμε μετά. Εδώ θα κάνω άλλο ένα, θα το μετράτε και εσείς με το μάτι. Θα θέσει να διπλώσω το πλεκτό γιατί θα μου φύγει από κάτω. Εδώ. Και ξεκινάμε. Αυτό θα το ράψουμε, όπως καταλαβαίνετε, το πιάσουμε το βελονάκι ευθεία. Θα μπαίνω λοιπόν πια στο θυλάκι που έχει το γλωσσάκι, στο θυλάκι που είναι στο πλεκτό μας. Θα το πιάνω και θα ολοκληρώνω έτσι το άριχτο και θα πάμε έτσι ενώνοντας μαζί και το γλωσσάκι μας. Εδώ. Δείτε πόσο όμορφο τσαντάκι γίνεται, πόσο χαροπό, πόσο σικάτο και το πιο ωραίο είναι ότι μπλέκεις αυτά τα δύο υλικά, τη ράφια και το κάπριτο νήμα και γίνεται μία ομορφιά. Να πιάσουμε εδώ και το τελευταίο άλλη μία, να το στερεώσουμε καλά.
βγάζω το μάρκερ, συνεχίζω το περιμετρικό άριχτο για να το ολοκληρώσουμε. Εδώ στερεώνουμε άλλη μία. Εδώ κόβουμε το νηματάκι μας, το στερεώνουμε και έτσι έχουμε τελειώσει με το περιμετρικό άριχτο, πιάνοντας μαζί και το όμορφο γλωσσάκι για να μπει ο φιόγκος μας. Στερεώνουμε καλά από πίσω. Εδώ. Στερεώνω εγώ λιγάκι πρόχειρα τώρα για σας. Και αφήνουμε σε αναμονή εδώ για να δούμε τα επόμενα βήματα. Σε αυτό το σημείο και πριν βάλουμε τη δερμάτινη βάση, καλό να βάλουμε το φιόγκο μας. Για πάμε να δούμε εδώ τι έχουμε φτιάξει. Δείτε το. Το στερεώσαμε όπως θυμάστε πριν και το ενώσαμε. Αυτό εδώ το κομμάτι. Θα μου πιάσετε λοιπόν αυτό που θα είναι το πίσω μέρος. Θα μου το κάνετε με αυτό τον τρόπο κάτω το φιόγκο. Εδώ. Θα το γυρίσετε 1-2 φορές. Θα βάλετε την ωραία βελόνα μπετονιά σε αυτό το σημείο. Εδώ. Θα το περάσετε να στερεωθεί κιόλας καλύτερα το νήμα. Και με οδηγό το γλωσσάκι, αυτό που θα μου κοιτάξετε εσείς είναι οι γωνίες. Αυτό δεν το χρειαζόμαστε εδώ, θα το κόψουμε μετά. Ο φιόγκος να πηγαίνει λίγο πιο πάνω από τη γωνία του καπακιού. Βλέπετε, με αυτόν τον τρόπο. Εδώ. Σας πηγαίνει και μόνο του λοιπόν εδώ το γλωσσάκι πώς θα στερεωθεί. Και με τη βελόνα μπετονιά θα πάρετε το κάτω μέρος και θα το περάσετε κάτω από το πλεκτό. Εδώ. Θα το ράψετε αρκετές φορές, θα το στερεώσετε. Θα το ξαναπεράσετε άλλη μία, ωραία. Ξανακάντε μία εδώ, δεν πειράζει. Θα ξαναπάτε κάτω. Και θα αρχίσετε να μου το στερεώνετε κάπου ωραία για να σταθεί καλά. Αν πάλι θέλετε να μην είναι μόνιμα στερεωμένος, μπορείτε να το στερεώσετε από τη μέσα πλευρά του πλεχτού και να βάλετε με άλλο νήμα, ώστε να μπορείτε να τον βγάζετε, όχι με τη ράφια. Το επόμενό μας βήμα είναι να ράψουμε πάλι με τη βελόνα μπετονιά εδώ το νήμα αυτό το κομμάτι και να το ράψετε μέσα. Καταλαβαίνουμε πώς γίνεται, δεν είναι απαραίτητο να το κάνουμε. Τι έχουμε τώρα μετά το επόμενο βήμα? Μόλις ραφτούν όλα αυτά τα κομμάτια εδώ όπως τα βλέπετε, ήρθε η ώρα για αυτή την ομορφιά. Αυτή την καινούρια έτσι ωραία πατεντούλα που σας φτιάξαμε στο εργαστήριο της Handybrand, που δεν θα χρειαστείτε ούτε καμβά, ούτε φόδρα, με τσεπάκι, κοιτάξτε τι ωραίο και πώς θα το βάλουμε πάρα πολύ απλά. Θα γυρίσουμε λοιπόν το πλεκτό μας, αυτό είναι το καπάκι, το καταλαβαίνουμε. Εδώ που είναι ο μαγνήτης είναι το καπάκι, εδώ και θα φτάσουμε μετά να το γυρίσουμε εδώ που θα μπουν τα πλαϊνά. Άρα σε αυτό το σημείο παίρνουμε πάλι νήμα από αυτό που πλέκαμε, το πράσινο δηλαδή, το κάπρι, και αρχίζουμε από ένα σημείο που μας βολεύει, όπου θέλουμε, δεν έχει σημασία. Μπαίνουμε με προσοχή να μπαίνουμε μέσα στο περιμετρικό άριχτο και λίγο πιο κάτω, εσείς θα αποφασίσετε. Θα αφήσετε ένα κομμάτι μεγάλο από τη μία πλευρά, έτσι για να το έχετε για σίγουρο στερέωμα. Θα πηγαίνετε πάλι με προσοχή στην επόμενη τρυπούλα εδώ. Και είναι έτσι λίγο σαν να κάνετε
μια κρυφή βελονιά. Δεν θα αφήνετε δηλαδή περιθώριο από το πλεκτό να φαίνεται. Θα πηγαίνετε, κοιτάξτε, βγαίνω εδώ, ενώ η τρυπούλα μου είναι εδώ. Θα πηγαίνετε λίγο πλαγιαστά, ώστε από την μπροστινή πλευρά που είναι η τσάντα, ο φάκελος, να μην φαίνεται το νήμα. Μπήκα εδώ, θα ξαναμπω κάπου εδώ, κοιτάξτε που βγαίνει η βελόνα μου, ενώ η τρύπα μου είναι εδώ και θα πηγαίνω λίγο πλαγιαστά. Και αν θελήσετε και νιώθετε ανασφάλεια, μπορείτε να το περάσετε και μια δεύτερη φορά από πάνω για να συνεχίσετε όλο αυτό το περιμετρικό. Είναι ένα κουκλί. Τι μας μένει μετά? Το ένωμα των πλαϊνών. Τα έχουμε κάνει τόσο ωραία τα πλαϊνά. Καταλαβαίνουμε ότι τα πλαϊνά τα μετράμε έχοντας πάλι από αυτό το σημείο. Τα πλαϊνά μας είναι 13 εκατοστά το μήκος τους, άρα εσείς θα μου μετρήσετε και το φάρδος τους 4, θα μετρήσετε 13 εκατοστά από εδώ. Θα βάλετε το μάρκερ μας σε αυτό το σημείο. 4 εκατοστά είναι το φάρδος που έχουν, αυτό ήταν το μήκος. Να πάρουμε ένα πορτοκαλί. Και με το μάτι θα το πάτε, αλλά καλό να βάλετε και τα μάρκερ όπως σας δείχνω. Για αυτά τα πλαϊνά χρειάζεται. Και μετά χρειαζόμαστε άλλα 13 εκατοστά για το μήκος. Πάλι εδώ. Θα πάρω ένα κόκκινο. Γενικά, καλό είναι έξυπνο να αφήσετε τα πλαϊνά όταν θα τελειώσετε με λίγο νήμα. Να σας πω την αλήθεια, είναι περίπου 2 φορές η περίμετρός τους. Εδώ έχω και λιγότερο, γιατί τώρα ενώνουμε. Δεν έχετε λοιπόν να κάνετε κάτι δύσκολο, δεν είναι με βελονάκι να χρειαστείτε πολύ νήμα. Άρα, πάμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο από εδώ. Βλέπετε και θα γυρίσει μόνο του. Ωραία, βάλαμε και την βελόνα, πάμε σε αυτό το σημείο. Το δερμάτινο στοιχείο που έχουμε μέσα δεν σας προβληματίζει πουθενά στο ένωμα. Δεν θα πιάσει για το πλεκτό, το πλαϊνό τίποτα. Εσείς απλά θα κάνετε αυτό που έχουμε μάθει. Θα πιάνετε το θυλάκι, θα έχετε περιθώριο, γιατί αν δείτε το δερμάτινο πιάνετε λίγο πιο μέσα. Θα πηγαίνετε λοιπόν με τον κλασικό τρόπο που έχουμε μάθει να ενώσουμε τα πλαϊνά μας. Έχοντας αφήσει και νήμα σε κάθε πλαϊνό, η ζωή μας γίνεται εύκολη. Δεν θα χρειαστεί να στερεώσετε νηματάκια, να κάνετε τίποτα. Λοιπόν, πάμε. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν θα πάρουμε να τα ενώσουμε όλα. Και να προχωρήσουμε. Μπορείτε να διαλέξετε και έναν άλλο τρόπο ενώματος. Έχουμε δείξει ένα βίντεο πάρα πολλούς τρόπους που ενώνουμε τα πλεκτά μας. Προχωράμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο και φτάνουμε μετά να ενώσουμε και από αυτή την πλευρά. Είναι λίγο το άχαρο κομμάτι τώρα, γιατί εγώ δεν τα έχω στερεώσει όλα σωστά, ειδικά το δερμάτινο. Αυτό που θέλω να καταλάβετε, το δερμάτινο δεν σας προβληματίζει για να ενώσετε τα πλαϊνά. Είναι το άχαρο κομμάτι εδώ. Πάμε να δούμε λιγάκι στο έτοιμο όλες τις λεπτομέρειες, γιατί δεν θέλω να σας έχω μπερδέψει. Λοιπόν, πάμε να τα ανοίξουμε αυτή την ομορφιά. Να την λοιπόν, δείτε λιγάκι. Έχουν ενωθεί τα πλαϊνά και το δερμάτινο μέσα δεν μας έχει προβληματίσει πουθενά. Πιάνετε νήμα με νήμα. Στέκεται πάρα πολύ ωραία. Αυτή τη μορφή που βλέπετε την παίρνει από το δερμάτινο μέσα που έχουμε. Η δερμάτινη αυτή φόδρα έχει επάνω το μαγνητάκι το πάνω και να σας πω την αλήθεια, για το κάτω δεν έχουμε αποφασίσει αν θα πιάνει μόνο στο νήμα ή στη δερμάτινη φόδρα. Σίγουρα όμως τη λύση θα σας τη βρούμε εμείς στα kit που θα βρείτε στο link παρακάτω. Έχει μέσα τη φοδρίτσα, τη τζεπούλα, βλέπετε. Εδώ έχει ενωθεί πολύ ωραία μαζί με το περιμετρικό η φάσα αυτή το γλωσσάκι, πίσω έχει ραφτεί και έχει γίνει, δείτε το. Εδώ θα τη βλέπετε τη φόδρα, τη δερμάτινη, αλλά πιστέψτε με, αν το πιάσετε και αν το καταλάβετε και στα χέρια μου, είναι πραγματικά πολύ ωραίο. Ορίστε. Και το κάτω μέρος εδώ που είναι με ποδαράκια. Ελάτε να σας δείξω και το κάτω μαγνήτη. Ο επάνως είναι πάνω στο δερμάτινο και εδώ ο κάτω είναι με ποδαράκια και ασφάλεια. Αυτό λοιπόν θα το πιάνετε ή μόνο στο πλεκτό ή θα πιάνετε μαζί και το δερμάτινο στοιχείο. Τις λύσεις όλες θα σας τις βρούμε εμείς και μην αγχώνεστε γι' αυτό. Λοιπόν, το κλείνω να το απολαύσετε και κλειστό. Θέλω να σας πω ότι φορμάρει πάρα πολύ ωραία. Δεν είναι όμορφο? Ήτανε λοιπόν το νήμα Κάπρι.
ήταν η εσωτερική φόδρα, ένα νέο έτσι τσαχπίνικο γκατζετάκι για τις φλεχτές μας τσάντες, όπως μου αρέσει να λέω. Νήμα ράφια, νήμα κάπρι, εγώ είμαι η Κατερίνα και θέλω τώρα εσείς να πάτε και να διαλέξετε πραγματικά τις χρωματάρες, τους συνδυασμούς που έχουμε φτιάξει στα kit για σας και τι άλλο θα μου κάνετε. Τι άλλο, εγγραφή στο κανάλι για να τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα νέο βίντεο. Πόσα φιλιά να σας δώσω, πόσα φιλιά να σας δώσω.